Αν έρθεις στη Θεσσαλονίκη, πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσεις σάντουιτς σαλονικιώτικο για να δεις τι μπαμπάτσικα τα κάνουν εδώ. Και ναι, το πιτόγυρο στη Θεσσαλονίκη λέγεται σάντουιτς. Έχει και επιλογή με ψωμάκι. Αλλά και με πίτα να το πάρεις, πάλι σάντουιτς λέγεται. Ένα tip. Αν θέλεις μέσα τσατζίκι, να το ζητήσεις. Δεν συμπεριλαμβάνεται στο απ' όλα. Και στο απ' όλα συμπεριλαμβάνεται κέτσαπ μουστάρδα, αν δεν σ' αρέσει να το πεις. Κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι. Δεν κλείνει. Πρώτα να πάρετε ένα και μετά πεινάτε κι άλλο, πάρτε και ένα δεύτερο. Αλλά μην το παρακάνετε στην παραγγελία από την αρχή. Συνήθως το ένα αρκεί. Α, και πούστε, σουβλάκι λέγεται. Το καλαμάκι είναι αυτό που ρουφάς. Αν θέλετε σουβλάκι, ζητήστε σουβλάκι. Γιατί αν ζητήσετε καλαμάκι, θα νομίζουν ότι θα πιείτε το σουβλάκι σας.